Αριδάρια. Αυτά τα τρία ρήματα είναι ρήματα προέλευσης. Και χρησιμοποιούνται πάντα με τον τά. Δα ή δάλο. Τα ρήματα προέλευσης. Αυτά τα τρία είναι πατήρε και αριδάρια. Χρησιμοποιούνται πολύ συχνά και σημαίνουν venire da, έρχομαι από. Partire da, ξεχνώ από. Arrivare da, φτάνω από. Χρησιμοποιούνται βέβαια τα φαντάζομαι ότι χρησιμοποιούνται και να αλλά πιο συχνά το πώς θα δούμε στην πρόταση. Δηλώνει τη χρήση. Για ποιο λόγο χρησιμοποιούνται ένα δηλώνει. Τη χρησιμότητά του. Άρα τι είπαμε με το ποτήρι, Ναι, την προηγούμενη φορά. είχαμε πει την προηγούμενη φορά και δίνω. Αυτό το ποτήρι δίνω είναι διαφορετικό από το και δα. Δίνω. Bicchiere di vino εννοεί ένα ποτήρι κρασί. Δηλαδή του κρασιού. Το δίνει στη σημασία στο κρασί. Το κρασοπότηρο που λέει το ποτήρι για το κρασί, το ντά, δίνει σημασία σε αυτό το πέρα. Τι είδους ποτήρι θέλουμε. Εντάξει. Δηλαδή, μερικά παιδιά, το δίνει έμφαση στη λεγόμενη λέξη. Δίνει έμφαση στο περιεχόμενο, ας πούμε, του ποτηριού σε συγκεκριμένη περίπτωση. Ένα ποτήρι είναι κρασί, ένα ποτήρι του κρασιού. Το τι δηλώνει την ύλη, αν θυμάστε.